10 Απριλίου του 1826. Η ηρωική έξοδος του Μεσολογγίου. Κυριακή των Βαΐων ορίστηκε ως επέτειος της εξόδου. Το γεγονός συνέβη τη νύχτα μεταξύ 10ης και 11ης Απριλίου του 1826, κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821, και συγκαταλέγεται και τα σημαντικότερα γεγονότα της παγκόσμιας στρατιωτικής ιστορίας. 3 χρόνια μετά την αποτυχημένη απόπειρα κατάληψης του Μεσολογγίου από τους Κιωταχή και Ομέρ Βριώνη, ο Σουλτάνος επανήλθε με νέο σχέδιο. Ανέθεσε και πάλι στον νικητή της μάχης του Πέτα, Κιωταχή, να καταλάβει την πόλη, συνδυάζοντας αυτή τη φορά την επιχείρηση με εκστρατεία του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Με μια πανίσχυρη στρατιά 20.000 ανδρών, ο Κιωταχής ξεκίνησε από τα Τρίκαλα στα τέλη του Φεβρουαρίου του 1825 και στις 15 Απριλίου του 1825 έφτασε πρώτου Μεσολογγίου. Αμέσως άρχισε την πολιορκία της πόλεως, η οποία μπορεί να χωριστεί σε 2 περιόδους. Α. 15 Απριλίου έως 12 Δεκεμβρίου του 1825. Β. 25 Δεκεμβρίου του 1825 έως 11 Απριλίου του 1826. Χωρίς σημαντική βοήθεια από τους υπόλοιπους Έλληνες λόγω του εμφυλίου πολέμου και έχοντας να αντιμετωπίσουν υπέρτερες εχθρικές δυνάμεις, οι 12.000 ψυχές του Μεσολογγίου αντιστάθηκαν καρτερικά επί 1 χρόνο. Την οργάνωση της άμυνας ανέλαβε τριμελής επιτροπή υπό τους Ιωάννη Παπαδιαμαντόπουλο, Δημήτριο Θέμελη και Γιώργο Καναβό. Το φρούριο της πόλεως μετά την πρώτη πολιορκία είχε βελτιωθεί κατόπιν των προσπαθειών του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, του Βύρωνα και του μηχανικού Μιχαήλ Κοκκίνη. Η τάφρος έγινε βαθύτερη. Ο μικρός περίβολος ενισχύθηκε με πύργους και πολύγωνα πρωτυχίσματα, πάνω στα οποία τοποθετήθηκαν 48 τηλεβόλα και 4 βομβοβόλα. Η νησίδα Βασιλάδη μεταξύ της Λιμνοθάλασσας και της θάλασσας έγινε ένα είδος προκεχωρημένου οχυρού. Εκεί τοποθετήθηκαν 6 πυροβόλα και συγκεντρώθηκαν 2.000 γυναικόπαιδα για να μην επιβαρύνουν τη φρουρά της πόλης. Εντός του Μεσολογγίου υπήρχαν 10.000 άτομα, εκ των οποίων 4.000 άντρες άριστοι πολεμιστές από την Ήπειρο και την Ελτολοκαρνανία και ακόμα 1.000 άντρες δυνάμενοι να φέρουν όπλα. Κατά την πρώτη φάση της πολιορκίας, 15 Απριλίου ως 12 Δεκεμβρίου του 1825, το Μεσολόγγιο πολιορκήθηκε μόνο από τις δυνάμεις του Κιωταχή. Οι επιθέσεις τους συντρίβονταν εύκολα ή δύσκολα από τους υπερασπιστές της πόλης. Εξάλλου, ο αποθαλάσσης αποκλεισμός δεν ήταν ισχυρός και επανελειμμένος διασπάστηκε από το στόλο του Μιαούλη, ο οποίος ενίσχυε με πολεμοφόδια και τρόφιμα τους πολιορκημένους. Στις 24 Ιουλίου, 1.000 ρουμελιώτες πολεμιστές υπό τον Γεώργιο Καραϊσκάκη ανάγκασαν τον Κιωταχή να αποσύρει τις δυνάμεις του στις υπόρειες του όρου Ζυγός, χαλαρώνοντας την πολιορκία του Μεσολογγίου, αλλά και ο τουρκικός στόλος, παρενοχλούμενος από το ελληνικό, αναγκάστηκε να ζητήσει καταφύγιο στην αγγλοκρατούμενη Κεφαλονιά. Στις 5 Αυγούστου, ο Κίτσος Τσαβέλας, επικεφαλής δυνάμεων Σουλιωτών πολεμιστών, εισήλθε στην πόλη, αναπτερώντας το ηθικό των πολιορκημένων. Όμως, στις αρχές του Νοεμβρίου, ο κοινός στόλος Τούρκων και Αιγύπτων αποβίβασε 8.000 Αιγύπτιους στρατιώτες και 1 μήνα αργότερα κατέφτασε στην περιοχή ο Ιμπραήμ, που είχε σχεδόν καταστήλει την επανάσταση στην Πελοπόννησο. Τούρκοι, Τουρκαλβανοί και Αιγύπτιοι αριθμούσαν 25.000 άντρες με σύγχρονο πυροβολικό που διοικούσαν Γάλλοι αξιωματικοί. Οι Έλληνες είχαν να αντιπαρατάξουν 4.000 μαχητές. Στις 25 Δεκεμβρίου του 1825 άρχισε η δεύτερη φάση της πολιορκίας του Μεσολογγίου. Όπως και στην πρώτη πολιορκία, πάλι υπήρξε διάσταση απόψεως μεταξύ των δύο πασάδων.
Ο Αιγύπτιος Ιμπραήμ επιχείρησε με τις δικές του δυνάμεις να καταλάβει το Μεσολόγγι στις 16 Ιανουαρίου του 1826. Απέτυχε όμως και αναγκάστηκε να συμπράξει μετά του Κιοταχή. Οι δύο στρατηγοί κατέστησαν ασφικτική την πολιορκία με ανηλαίη κανονιοβολισμό και με την κατάληψη των στρατηγικής σημασίας νησίδων Βασιλάδη 25 Φεβρουαρίου και Κλίσοβας 25 Μαρτίου. Μετά την πτώση των δύο νησίδων η θέση των πολιορκημένων κατέστη δεινή, μετά και την αποτυχία του Μιαούλη να διασπάσει τον ναυτικό αποκλεισμό. Η κατάσταση πλέον μέσα στην πόλη είχε φτάσει σε οριακό σημείο. Τρόφιμα δεν υπήρχαν και οι πολιορκούμενοι, γυναίκες, παιδιά, τραυματίες, γέροντες και μαχητές σιτιζόταν με φύκια, δέρματα, μποτίκια και γάτες. Υπό τις συνθήκες αυτές που καθιστούσαν αδύνατη την αποτελεσματική υπεράσπιση της πόλης, αποφασίστηκε σε Συμβούλιο Πλοαρχηγών και Προκρίτων τις 6 Απριλίου η έξοδος και ορίστηκε για αυτή νύχτα του Σαββάτου του Λαζάρου προς Κυριακή των Βαΐων 9 προς 10 Απριλίου. Τα μεσάνυχτα, σύμφωνα με το σχέδιο, χωρίστηκαν σε 3 ομάδες υπό τους Δημήτριο Μακρύ, Νότι Μπότσαρη και Κίτσο Τσαβέλα, με την ελπίδα να διασπάσουν τις εχθρικές γραμμές. Εποφελούμενοι από τον εφηδιασμό των πολιορκητών, νωρίτερα είχαν σκοτώσει τους Τούρκους αιχμαλώτους, ενώ στην πόλη παρέμειναν τραυματίες και γέροι. Όμως το σχέδιο της εξόδου είτε προδόθηκε είτε δεν εφαρμόθηκε σωστά και έτσι οι δυνάμεις του Ιμπραήμ κατέσφαξαν με τη διαταγάνια τους μαχητές της ελευθερίας. Στο μεταξύ, μέσα στο Μεσολόγγι είχαν αρχίσει οι σφαγές από τους Τουρκοαιγύπτιους που είχαν εισβάλει από άλλο σημείο της πόλης. Σε πολλά σημεία σημειώθηκαν δραματικές σκηνές. Ο δημογέροντας Χρήστος Καψάλης, όταν κυκλώθηκε από τους εισβολείς στο σπίτι του, όπου είχαν συγκεντρωθεί τραυματίες, γέροντες και γυναικόπαιδα, έβαλε φωτιά στην πυραταποθήκη, ενώ ο Μητροπολίτης Ρογμών Ιωσήφ ανατείναξε τον ανερμόμυλο την τελευταία πράξη της αντίστασης, όταν κυκλώθηκε από τους εχθρούς. Το πρωί της 10 Απριλίου, ανήμερα των Βαΐων, η Οθωμανική ημισέλληνος κυμάτιζε στα χαλάσματα του Μεσολογγίου. Οι πληροφορίες για τις απώλειες των Ελλήνων κατά την πολιορκία και την έξοδον είναι αντιφατικές. Πιθανότερο φαίνεται ότι από τους 3.000 που πήραν μέρος στην έξοδο, οι 1.700 έπεσαν ηρωικά μαχόμενοι. Ανάμεσά τους τους νεκρούς ο Ιωάννης Παπαδιαματόπουλος, ο Μιχαήλ Κοκκίνης, ο Αθανάσιος Ραζικότσικας, ο Νικόλαος Στορνάρης, ο Γερμανός εκδότης της εφημερίδας Ελληνικά Χρονικά Ιάκωβος Μάγερ και άλλοι Γερμανοί φιλέλληνες. Γύρω στα 6.000 γυναικόπαιδα οδηγήθηκαν για να πουληθούν στη Μεθόνη και στα σκλαβοπάζαρα της Κωνσταντινούπολης και της Αλεξάνδρειας. Οι απώλειες για τους Τουρκοαιγύπτιους εισβολείς ανήλθαν σε 5.000. Η Επανάσταση μετά την πτώση του Μεσολογγίου είχε σχεδόν κατασταλεί. Η φλόγα της όμως παράμενε άσβεστη, καθώς η ήττα μετατράπηκε σε νίκη. Ένα νέο κύμα φιλελληνισμού αναδύθηκε από την αμαύρωση του αγώνα εξαιτίας του εμφυλίου του παραγμού. Αυτό με τη σειρά του επηρέασε αμέσως την ευρωπαϊκή διπλωματία για τα εθνικά δικαίων των Ελλήνων. Πολλά έργα, ζωγραφικά, λογοτεχνικά και άλλα, αποθανάτησαν τη θυσία των Μεσολογγιτών. Ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός έγραψε την ημιτελή ποιητική του σύνθεση «Ελεύθερη πολιορκημένη» με τους γνωστούς στίχους από το σχεδίασμα Β. Άκρα του τάφου σιωπή στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί κι η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια η πείνα εμαύρισε, στα μάτια η μάνα μνέει, στέκει ο σουλιώτης ο καλός παράμερα και κλαίει. Έρμο του φέκι σκοτεινό, τι σε έχω εγώ στο χέρι,
όπου σύ μου γίνεις βαρύ κι ο Αγαρινός το ξέρει. Αμέσως μετά την κατάληψη του Μεσολογγίου, ο Κιουταχής με το στρατό του κατευθύνθηκε προς την ανατολική στερεά Ελλάδα με αντικειμενικό σκοπό την κατάληψη της Αττικής. Ο Ιμπραήμ επανήλθε στην Πελοπόννησο για να εξαλείψει και τις τελευταίες εστίες αντίστασης σε Μάνη και Αργολίδα. Το Μεσολόγγι απελευθερώθηκε τις 11 Μαΐου του 1829. Το 1937 αναγνωρίστηκε ως ιερά πόλης και η Κυριακή των Βαΐων ορίστηκε ως επέτειος εξόδου.